Βάργας που έχει μπροστά του τον Σαλίνο. Θα βγάλει την σέντρα, η κεφαλιά και η μπάλα στα δίχτυα. Κακή έξοδος από τον Ρομπέρτο. Πέτρος Μάνταλος και Ολυμπιακός ΣΑΕΚ 0-1. Στο 39 η Ένωση ανοίγει το σκορ με τον Πέτρο Μάνταλο. Φάση που ξεκίνησε από την παλιά του Αντρέ Σιμόες για τον Βάργας. Αυτός έβγαλε την σέντρα. Πέτρος Μάνταλος ήταν ανενόχλητος. Δείτε ξανά. Δεν υπάρχει περίπτωση offside. Μπάλα στο μυρό του Ρομπέρτο και καταλήγει στα δίχτυα. Και από άλλη οπτική γωνία, κεφαλιά με τον Μάνταλο να ανοίγει το σκορ στο 39. Είδαμε ξανά αυτό το γκολ που χωρίζει πλέον τις